Αναφέρει η διοίκηση των Δημοκρατικών στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το χαστούκι με την απόσυρση της στήριξης της Ουάσιγκτον για τον αγωγό EastMed δεν ήταν παρά ένα κομμάτι μόνο του ευρύτερου παζλ που φαίνεται να στείνεται στην Ανατολική Μεσόγειο. Δια του ειδικού τους απεσταλμένου για θέματα ενέργειας, οι Ηνωμένες Πολιτείες βάζουν και πάλι στο τραπέζι το ενδεχόμενο αγωγού από Ισραήλ προς Τουρκία μέσω Κύπρου. Η στήριξη των Αμερικανών στις προσπάθειες εξόρυξης έχει και ουρά και ήδη κάποιοι άρχισαν να αναφέρονται σε ενεργοποίηση μηχανισμών άσκησης πίεσης στην Κυπριακή Δημοκρατία. Το αποκαλυπτικό ρεπορτάζ είναι του Χρήστου Χαραλάμπους. Και ξαφνικά η Αμερικανική Ενεργειακή Μπόρα μετατρέπεται σε σφοδρή καταιγίδα. Η απόσυρση της Αμερικανικής στήριξης στον αγωγό EastMed θα είναι, όπως όλα δείχνουν, το μικρότερο πρόβλημα που θα έχει να αντιμετωπίσει η Λευκοσία. Ήδη οι Ηνωμένες Πολιτείες φλερτάρουν ξανά με τον αγωγό Ισραήλ-Τουρκίας μέσω Κύπρου και το κάνουν με δηλώσεις από επίσημα χείλη, προκαλώντας υπόνοιες ότι το αμέσως επόμενο διάστημα θα ενεργοποιηθεί εκείνος ο μηχανισμός που διασυνδέει το Κυπριακό με την ενέργεια με τις ανάλογες πανταπιέσεις στη Λευκοσία. You can have a pipeline from Israel. It's much easier and cheaper to go through Cyprus to Turkey, and Turkey's already interconnected with Europe. It is interconnected with all its neighbors. So it's a makes sense to have a hub there. Ο Αμερικανός αξιωματούχος συμμετέχει στο προπαγανδιστικό ντοκιμαντέρ του τουρκικού TRT World με τίτλο «Το όραμα του αγωγού», το οποίο το Σίγμα εντόπισε και παρακολούθησε. I was a special envoy at the time and I was against it. Because very expensive, very complicated. And why do you need a pipeline when you could supply from the East Med into Europe through other means? You can have LNG. Why do you need to have this project that's going to create more division and more complications in the region? Η δημοσίευση του ντοκιμαντέρ σχεδόν ταυτόχρονα με την αποστολή του περιβόητου αμερικανικού non-paper δημιουργεί συνειρμούς. Η δε δήλωση της Αμερικανίδας πρέσβυρας που συνόδευσε την Υπουργό Ενέργειας στη χθεσινή επίσκεψή της στο γεωτρύπανο Στένα Φόρτ στο οικόπεδο 10 κουμπώνει στην ευρύτερη αμερικανική εικόνα. Στήριξη εξόρυξης μεν για εμπορία μέσω Τουρκίας δε, αφού βεβαίως θάψουν οριστικά τον αγωγό EastMed. The United States has long been supportive of the development of the natural gas resources, the hydrocarbons that have been found underneath the waters of the Eastern Mediterranean. We believe they have the opportunity to bring tremendous benefits to all Cypriots, as well as promote greater cooperation and prosperity throughout the Eastern Mediterranean region. Μέρος του παρασκηνιακού παιχνιδιού η Τουρκία και το κατοχικό καθεστώς. Το πιστοποίησε η χθεσινοβραδινή σπουδή Ερσίν Τατάρ να συνταυτιστεί με τη θέση Χόκστάιν. Αυτό που είναι σημαντικό, εάν αυτός ο πλούτος μια μέρα προωθηθεί στην αγορά, είναι καλύτερα να μεταφερθεί απευθείας από την Κύπρο στην Τουρκία, που είναι μόνο 40 μίλια μακριά, και από εκεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με τους υφιστάμενους αγωγούς φυσικού αερίου της Τουρκίας. Είναι η πιο πρακτική και εφικτή λύση. Έτσι θα γίνει, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Αυτή η πραγματικότητα έχει εμφανιστεί. Οι εξελίξεις δείχνουν καταιγιστικές. Το Ισραήλ ωστόσο τηρήσει ηχθείως και οι Τούρκοι φρόντισαν να εντάξουν στον ντοκιμαντέρ προπαγάνδας δήλωση του πρώην Υπουργού Ενέργειας του Ισραήλ Γιούβαλ Στάινιτς, ο οποίος αναφέρθηκε στα θετικά ενός αγωγού προς την Τουρκία, με την προϋπόθεση ωστόσο επίλυσης του Κυπριακού. Μένουμε στο θέμα κεραυνός εν εθρία.